Γεια σας φίλοι μου καλοί. Εδώ είμαστε πάλι. Χαλβά θα σας κάνω σιμιγδαλένιο σήμερα, αλλά με μέλι. Τρώγεται όλο το χρόνο και πόσο μάλιστα τώρα που ξεκινάει και η νηστεία. Ένα γλυκάκι που μπορείτε να το απολαύσετε καθημερινά. Τα υλικά είναι συγκεκριμένα για το χαλβά και είναι και γνωστά, δεν είναι κάτι περίεργο ή παράξενο. Μπορούμε να μετρήσουμε σε ποτήρια, εγώ θα σας βάλω και σε γραμμάρια, οπότε επιλέξτε πώς εσείς θέλετε να μετρήσετε τα υλικά σας. Θα χρησιμοποιήσω ένα ποτήρι ελαιόλαδο, 2 ποτήρια σιμιγδάλι χοντρό, 4 ποτήρια νερό, όλα είναι ένα μέγεθος τα ποτήρια, οπότε δεν μπορείτε να κάνετε κανένα λάθος. Ένα ποτήρι αμύγδαλα καβουρτισμένα, 1,5 ποτήρι μέλι της αρεσκίας σας, εγώ εδώ έχω μέλι από την Κρήτη, και φυσικά κανέλα, ξύσμα από πορτοκάλι ή λεμόνι ανάλογα τα γούστα. Εγώ θα βάλω πορτοκάλι, αρκεί να είναι ακέρωτο. Ανάλογα με τι θα χρησιμοποιήσετε λεμόνι ή πορτοκάλι, θα πάρουμε πρώτα το ξύσμα. Έχουμε πλύνει με ζεστό νερό το πορτοκάλι. Θα χοντροκόψουμε τα καβουρτισμένα αμύγδαλα. Δεν τα ξεφλούδισα, τα έχω καβουρτίσει με τη φλούδα. Η φλούδα έχει μια ιδιαίτερη γεύση, γι' αυτό πάντοτε την αφήνω όταν χρησιμοποιώ αμύγδαλα καβουρτισμένα. Τώρα εσείς αν θέλετε μπορείτε να τα ξεφλουδίσετε. Θα τα χοντροκόψω. Όσο χοντρά ή όσο λεπτά θέλετε τα κόβετε. Άλλη γεύση έχουν τα καβουρτισμένα. Μοσχομυρίζουν. Σε μια κατσαρόλα θα ρίξουμε το νερό. Εάν θέλετε μπορείτε να αντικαταστήσετε όσο νερό θέλετε με χυμό φρέσκου πορτοκαλιού. Γούστα είναι αυτά. Αυτό θα γίνει το υποτιθέμενο σιρόπι. Μέσα στο νερό θα ρίξουμε και το ξύσμα του πορτοκαλιού ή λεμονιού αν προτιμάτε λεμόνι. Μέσα στο νερό με το ξύσμα του πορτοκαλιού θα ρίξω και ένα ξυλάκι κανέλας. Και θα το βάλουμε στη φωτιά να ζεσταθεί, όχι να βράσει, το διατηρούμε ζεστό. Θα ανάψουμε το μάτι, βάλουμε πάνω μια κατσαρόλα. Θα προσθέσουμε το ελαιόλαδο ή σπορέλαιο αν χρησιμοποιήσετε σπορέλαιο και θα το αφήσουμε να ζεσταθεί καλά. Όχι να καεί, να ζεσταθεί καλά. Θα χρησιμοποιήσουμε ξύλινη σπάτουλα. Μόλις αρχίσει το λάδι και ζεσταίνεται, θα ρίξουμε λίγο το σιμιγδάλι ανακατεύοντας συνεχώς. Προς το παρόν η φωτιά είναι δυνατή. Αφού έχουμε ενσωματώσει όλο το σιμιγδάλι, χαμηλώνουμε τη φωτιά σε μέτρια . Θα τον αφήσουμε να πάρει λίγο χρωματάκι, λίγο. Πάντα καλά ανακατεύοντας για να πάρει ομοιόμορφο χρώμα. Έχω καβουρτίσει ακριβώς για 20 λεπτά μέτρια φωτιά. Έχει πάρει ένα ωραίο χρώμα, δεν θέλουμε περισσότερο. Οπότε τώρα θα ρίξουμε μέσα το νερό, το οποίο είναι ζεστό, μαζί με το ξύσμα πορτοκαλιού και προσοχή τώρα εδώ πέρα θα γίνει ο Βεζούβιος. Ανακατεύουμε συνεχώς, η φωτιά ακόμη είναι μέτρια. Θα αφήσουμε το χαλβά τώρα να πήξει, να ξεκολλάει από τα τυχώματα.
Σβήνουμε τη φωτιά. Είμαστε έτοιμοι. Έχω αφήσει το χαλβά λιγάκι να κρυώσει. Είναι ζεστός, πολύ ζεστός ακόμη. Αλλά τουλάχιστον να πέσει λιγάκι η θερμοκρασία του. Στο σημείο αυτό θα ρίξω τώρα τα καβουρδισμένα αμύγδαλα ή καρύδια, ό,τι βάλετε, ώστε να μην μπορέσουν να τραβήξουν υγρασίες και να παραμείνουν τραγανά. Θα προσθέσω φυσικά το μέλι. Δεν το βάζουμε το μέλι στο βρασμό για να διατηρήσουμε τη θρεπτική του αξία. Θα προσθέσουμε φυσικά και την ανάλογη κανέλα και εδώ όσο νομίζετε, περίπου μια κουταλιά της σούπας θα την ήθελε, θα έλεγα. Και τώρα πρέπει να ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Χαλβάς μελωμένος με καβουρδισμένα αμύγδαλα και ξύσμα πορτοκαλιού. Φανταστικό άρωμα. Ο χαλβάς τρώγεται ζεστός και κρύος. Τώρα άρχισε να μοσχομυρίζει. Ζεστάθηκε η κανέλα. Μια χαρά. Θα τον αδειάσω σε φόρμα σιλικόνης. Βγαίνει μετά πιο εύκολα. Εγώ θα βάλω στον πάτο και αυτά τα δύο τα μικρά μπολάκια. Με τον τρούλο προς τα πάνω. Ένα εκεί και ένα εκεί. Και τώρα θα βάλουμε το χαλβά μας στον μπολ τέλος πάντων ή στη φόρμα για να του δώσουμε το σχήμα που θέλουμε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μικρά ατομικά μπολάκια. Εννοείται. Λίγο προσεκτικά να μην μου φύγουν τα μπολάκια στην αρχή. Το πατάμε λιγάκι για να μην υπάρχουν κενά ενδιάμεσα. Το χαλβά δεν το περιμένουμε και πολλή ώρα. Μετά από 20 λεπτά το πολύ μπορούμε να το τουμπάρουμε. Ήρθε η ώρα να το φέρουμε τούμπα. Θα πάρουμε το δισκάκι στο οποίο θα το σερβίρουμε, θα το βάλουμε από πάνω και θα το φέρουμε τούμπα. Και επειδή η φόρμα σιλικόνης είναι μαλακή, θα το πάρω μαζί με την επιφάνεια κοπής για να το φέρω τούμπα. Θα το κεντράρουμε πριν το βγάλουμε. Τα μικρά μπολάκια τα έβαλα μέσα, γιατί τώρα θέλω να ρίξω από πάνω λίγο μέλι. Όποιος θέλει μετά στο σερβίρισμα να έχει και το μελάκι του από δίπλα. Φυσικά και θα πασπαλίσουμε από πάνω με κανέλα. Και θα στολίσουμε την πιατέλα μας με το πορτοκάλι που έξισα. Έφτιαξα σε διάφορα μεγέθη και σχήματα μπολάκια. Πάμε να τα αναποδογυρίσουμε για αυτά. Βγαίνουν λίγο ζόρι από τα γυάλινα. Αυτό σαν καλύτερα πάει. Να το. Να σας πω τώρα το μυστικό. Αυτό το μπολάκι το είχα περάσει με λίγο ελαιόλαδο. Έβαλα λίγο στο δάχτυλό μου και το άλυψα λίγο ελαιόλαδο. Βγήκε αμέσως. Το άλλο με το νερό ζορίστηκε. Και εδώ ελαιόλαδο έχει. Για να δούμε. Έτσι λιγάκι να κουνηθεί. Οπότε μετά θα βγει. Τώρα πάει ένα καφεδάκι με το χαλβά, Για να πάρουμε ένα κομμάτι καθώς πρέπει το κομμάτι. Έτσι ακριβώς. Χαλβαδάκι.
Χαλβαδάκι σιμιγδαλένιο special. Με μέλι. Μόνο μέλι. Ούτε κόκκος ζάχαρης. Στην υγειά μας. Εδώ όπως είδατε έβαλα τα δυο μπολάκια ανάποδα και τα γέμισα με μέλι. Οπότε σερβίροντας το τώρα αυτό στο τραπέζι μπορεί ο καθένας να ρίξει επάνω στο κομμάτι του επιπλέον μέλι, αν θέλει. Θέλω να δοκιμάσω ένα κομμάτι σκέτο. Χαλβαδάκι. Χαλβαδάκι. Κόλλησε η γλώσσα στον ουρανίσκο. Το μέλι είναι αρκετό. Δεν θέλει επιπλέον. Είναι αρκετά γλυκός ο χαλβάς. Αν νομίζετε ότι χρειάζεστε παραπάνω, βάλτε. Η δοσολογία είναι ακριβώς. Μπορούμε όμως, αν θέλουμε, να ρίξουμε από πάνω επιπλέον κανέλα. Κανελίτσα όσοι θέλετε. Έτσι μπράβο. Όποιος θέλει επιπλέον μέλι, μπορεί να ρίξει λίγο μέλι από πάνω. Φυσικά και μπορεί να προσθέσει και λίγα καβουρδισμένα αμυγδαλάκια από πάνω και να το κάνει ακόμη πιο special. Για πάμε με αμυγδαλάκι και μέλι επιπλέον όπου μου τρέχουν τα σάλια. Βγαίνει και η γεύση από το ξύσμα του πορτοκαλιού. Πολύ πετυχημένος χαλβάς. Ο πιο άπεκτος χαλβάς που έχω φάει ποτέ. Στην υγεία σας φίλοι μου, να κάνετε το χαλβαδάκι να το φάτε με τους φίλους σας, με τις φίλες σας, ό,τι πρέπει για το καφεδάκι. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Μπορούμε όμως, αν θέλουμε, να ρίξουμε από πάνω επιπλέον κανέλα, την οποία την έχω βάλει τώρα μακριά και δεν τη φτάνω. Πώς την πιάσω τώρα από αυτήν. Όλα γίνονται, όλα γίνονται. Κανελίτσα όσοι θέλετε. Έτσι μπράβο. Είπαμε, όποιος θέλει επιπλέον μέλι μπορεί να ρίξει λίγο μέλι επιπλέον από πάνω.